Καπετάν, λογοθέτη, έπιασε αρχηγείο. Ναι, ο ίδιος. Ποιος? Α, μάλιστα, σας ακούω. Ναι, φυσικά σας άκουσα. Εντάξει, θα εκτελεστεί. Ήταν η πιο πάνω με μου. Πάνε για διαπραγματεύσεις και η απόφαση άλλαξε. Το ξενοδοχείο έπρεπε να μείνει στη θέση του. Ευτυχώς που μας πρόλαβαν. Τζάμπα. Όλα γίνανε τζάμπα. Τόσο τρέξιμο. Εκείνη η πόρτα. Τα νερά. Όλα τζάμπα. Πώς θα ήταν τόσο απλό, έτσι? Ποιο πράγμα? Κατεβάζουμε τόσο κόσμο από τα βουνά. Μαζεύουμε ένα τσούρμο παιδιά. Τα βάζουμε να πολεμήσουν, να τραυματιστούν, να ξεπαγιάσουν, να σκοτωθούν. Και ξαφνικά ούτε γάτα ούτε ζημιά. Έτσι. Γιατί αλλάξαμε απόφαση? Μην κάνεις κριτική στη διαταγή. Δεν θα στο επιτρέψω. Κατεβάζετε το λαό να θυσιαστεί. Αλλά εσείς την ώρα που πρέπει διστάζετε να χτυπήσετε. Άγγελε, σταμάτα να μιλάς. Αυτό που σου λέω. Θέλετε να νικήσουμε, Στέλνετε όμως το στρατό του Ελλάς πάνω στα βουνά της Υπήρου. Γιατί? Κρατάτε 40.000 μπαρουτοκαπνισμένους αντάρτες έξω από τη μάχη. Γιατί? Καταδικάζετε τον Άρη και τον Σαράφη να βρίσκονται 600 χιλιόμετρα μακριά από την Αθήνα. Γιατί? Σε ρωτάω, γιατί? Σωπαίνεις, Οι ήρωές μας όμως, μέσα από τους τάφους τους, περιμένουν μια απάντηση.